Το Τμήμα Πληροφορικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου σας δίνει τη δυνατότητα παρακολούθησης ενός νέου προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών με τίτλο «Διαδίκτυο και Παγκόσμιος Ιστός». Το νέο αυτό πρόγραμμα έχει ως αντικείμενο τη δημιουργία εξειδικευμένων στελεχών υψηλού επίπεδου σε θέματα αιχμής του διαδικτύου. Το ευέλικτο πρόγραμμα σπουδών παρέχει πλήθος επιλογών στους σπουδαστές στα πλέον σύγχρονα πεδία του χώρου. Παράλληλα, είναι δυνατή και η επιλογή μαθημάτων από το μεταπτυχιακό πρόγραμμα Πληροφορική και Επικοινωνία. Η διάρκεια φοιτησης είναι 3 εξάμηνα, 2 εξάμηνα μαθημάτων και 1 εξάμηνο για την εκπόνηση της διπλωματικής εργασίας. Τα ολιγομελή τμήματα διευκολύνουν την πρόοδο κάθε σπουδαστή. Το πρόγραμμα σπουδών παρέχει όλα τα εφόδια για την ανταγωνιστικότητα των αποφύτων στην αγορά εργασίας. Εναλλακτικά, υπάρχει η δυνατότητα εργασίας στον ερευνητικό τομέα, όπως και εκπόνηση της διδακτορικής διατριβής. Επιπλέον, οι σπουδαστές μπορούν εύκολα και γρήγορα να διεκπεραιώσουν τις υποχρεώσεις τους, κάνοντας χρήση των υπηρεσιών ηλεκτρονικής γραμματείας. Το πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών εγγυάται υψηλή ποιότητα με χαμηλό κόστος και δίνει τα απαραίτητα εφόδια για μια επιτυχημένη καριέρα σε τομείς με μεγάλη ζήτηση.